να καταθέσω μία αλήθεια για το ερασιτεχνικό θέατρο. Γιατί παίζουμε? Γιατί παίζουμε θέατρο? Και ιδιαίτερα ερασιτεχνικό θέατρο. Παίζουμε για να ζήσουμε όσες ζωές λαχταράει η ψυχή μας. Παίζουμε για να καταλάβουμε τι μας ταιριάζει, αλλά να αποδειχτούμε και τη διαφορετικότητα. Παίζουμε για να μάθουμε τα όρια μας, να υψώσουμε τη φωνή μας απέναντι στον εγωιστή και ανασφαλή εαυτό μας, να υψώσουμε τη φωνή μας απέναντι στην κοινωνία, στη ζωή, στην εξουσία, στο τείχος ανάμεσα σε εμάς και τον συνάνθρωπο. Παίζουμε για να μάθουμε να χειροκροτάμε, αλλά και να αποδεχόμαστε το χειροκρότημα εφόσον και όσο το αξίζουμε. Τέλος, παίζουμε για σας, για όλους αυτούς που θέλουν να ακούσουν τα μηνύματα που κάθε φορά η ομάδα έχει να μεταδώσει. Σύμφωνα λοιπόν με αυτό το πνεύμα, η σημερινή μας παράσταση, με έναν απλό τρόπο και σαφή, στοχεύει στο να μεταδώσει μηνύματα κριτικής και αυστηρής αυτοκριτικής, εφόσον πρόκειται για μία απροκάλυπτη πολιτική σάτυρα. Εξαφάνιση νεαρής μαύρης γάτας με το όνομα Αρμπίν. Όταν εξαφανίστηκε δεν φορούσε τίποτα εκτός από το ολόμαυρο τρίχωμά της. Περίεργο. Πολύ περίεργο. Κι άλλη εξαφάνιση σε αυτό το νησί. Πρώτα ο Μεταξένιος, μετά ο Γκιουζέπε, μετά η Μπιζού και τώρα η Αρμπίν. Και η ξαδέρφη μου Κοψονούρα άργησε και ανησυχώ. Α, ωραία. Δεν έχει φεγγάρι απόψε. Θα είμαστε αόρατες οι μαυρόγατες. Ευτυχώς από εδώ έχω θέα, θάλασσα. Αχ, θα γινόμουν ταξιδιάρης καραβόγατος. Κόλλιας, ο καραβόγατος, τι όνειρο. Δεν μου έφερνε ναυτία το κύμα. Κύμα, ναυτία. Ωχ, μια μαυρόγατα. Κι αυτή δεν είναι η Κοψονούρα. Δεν πιστεύω να λιγουρεύτηκε τα μπαρπούνια του κυρανέστη. Θα μαλώσουμε. Μπήκες τώρα μέσα στο τσουβάλι. Καπνός έγινε. Πρόσεχε ξαδέρφη! Θα σε κάνει χαλκομανία το φορτηγό, καημένη! Κόλλια! Ήρθε κατά πάνω μου, σου λέω, για να με πατήσει! Να, τι σύμπτωση! Πριν λίγο ήρθε ένας μετραγιάσκα και τσουβάλιασε μια δύσμηρη γάτα. Γάτα! Τι γάτα!
Μαύρη. Μαύρη! Σαν εσένα και σαν εμένα δηλαδή. Ναι. Κάτι δεν πάει καλά με το συνάφι μας, ξαδέρφη. Μήπως να το ψάχναμε λιγάκι. Συμφωνώ. Λέω να ακολουθήσω αυτόν τον άρπαγα με την τραγιάσκα. Κάτι μου λέει πως θα φτάσω στα ίχνη των αγνοούμενων γάτων. Ναι, αλλά πώς? Από τη μυρωδιά. Αυτός με την τραγιάσκα μύριζε ολόκληρο σιώδιο. Δεν ξέρω, αλλά... εμένα μου μυρίζουν τηγανιτά μπαρμπούνια. Εξαίσια μυρωδιά. Εξαίσια, ναι. Από την ψαροταβέρνα του Κυρανές στη δεξιά. Τηγανιτά μπαρμπούνια. Ακούω μηχανή. Κρύψου, γατούλη. Το στομάχι μου είναι. Τι λες, θα κάνουμε έφοδο? Ναι, έχεις κάποιο σχέδιο? Φυσικά, φυσικά. Θα κάνουμε αντιπερισπασμό. Αντιπερισπατή. Αντιπερισπασμό, μωρέ. Άκουσε με. Εγώ θα ρηχτώ στον παπαγάλο του καπετάνιου που κάθεται αραχτό στο τραπεζάκι. Ναι. Μόλις βγει ο Κυρανές να δει τι γίνεται, εσύ βούτα ένα μπαρμπούνι. Μόλις σε δει ο Κυρανές της θα σε κυνηγήσει και λίγο και όσο σε κυνηγά, εγώ θα αρπάξω όσα μπαρμπούνια προλάβω, εντάξει. Ας μην χάνουμε καιρό. Σουτ, παλιόγατα! Τα μπαρμπούλια μου! Μικρέ, πάμε για δεύτερο πιάτο. Όχι. Εγώ κρατάω σιλουέτα. Άλλωστε το βράδυ έχω κρυφό ραντεβού. Κρυφό ραντεβού, καλά πάει με αυτή την κρατσιέρη. Απορώ τι βρίσκεις ένα μικρόσωμο κεραμιδόγατο, μια γάτα γύρα σαν εκείνη και είναι τόσο σαρδελωμένη μαζί σου πια. Απορώ. Δεν ξέρω, αλλά όσο θα μου βρίσκει, θα τη βρίσκω κι εγώ. Δεν έχω δει πιο ρόδινη γλωσσίτσα, πιο βελούδινο τρίχωμα και πιο ωραία φωνή σαν αυτή της γκρατσιέλας μου. Τι αυτό? Κάτι γυαλίζει. Μια καρφίτσα. Έχει ένα... Μάλλον έπεσε από τον άρπαγα με την τραγιάσκα. Ναι. Έχει ένα τετράφυλλο τριφύλι μέσα σε ένα πέταλο. Περίεργη καρφίτσα. Να είμαι κι εγώ. Καλώς τη χουρχούρα. Αυτός είναι λοιπόν ο περίφημος κάδος της αμάρτιας. Ναι, αυτός. Κάδος του αρχιδικαστή. Κάδος 5 αστέρων. Ναι. Κάδος 5 αστέρων, ο Κόλιας τον βάφτισε έτσι. Βράδυ γεμάτος, πρωί άδειος. Εδώ συναντιούνται λοιπόν όλες οι πεινασμένες γάτες του νησιού και γνωρίζονται και μεταξύ τους. Και είναι και η ψαροταβέρνα του Κυρανέστη και η δεξιά τη βλέπεις με τα τηγανιτά μπαρμπούνια. Στέκι μας. Τώρα και δικό μου στέκει. Ναι, πρόσεχε όμως χουρχούρα, γιατί ο αρχιδικαστής έχει βάλει πυροσβέστες και μας καταβρέχουνε με τις μάνικες. Άντε τους πυροσβέστες. Εγώ λέω να προσέχεις τον Μπόγια. Πιο επικίνδυνος είναι από τις μάνικες. Μπόγιας, ποιος είναι αυτός και τι κάνει? Τσουβαλιάζει γάτες, αυτό κάνει! Τώρα που το λες, 7 γάτες αγνοούνται στη γειτονιά μου. Μαύρες γάτες. Ναι, μαύρες, πώς το ξέρεις? Δεν το ξέρω. Το φαντάστηκα. Άκουσέ με. Πριν ένα λεπτό, ήρθε ένας με τραγιάσκα και τσουβάλιασε μια δύσμηρη γάτα. Θυμάστε την πίσα. Εκείνη την αλήθωρη κεραμιδόγατα που δεν της γλίτωνε ποντίκι. Μωρέ, αφού τα ποντίκια δεν καταλαβαίνουν κατά που κοιτάει. Έτσι αλήθωρη που είναι. Ήταν, πάει κι αυτή, αγνοείται. Το πράγμα βρωμάει. Και δεν είναι από το ιόδιο του τραγιάσκα. Όχι!
Μόνης να περιποιηθεί το χοντρό λαπάτορα Σμήνου. Που τώρα τελευταία γυροφέρνει την αγατούλα μου. Θα την ακολουθήσω, να ξεπλέξω μια και καλή μαζί του. Ούτε εγώ μένω εδώ να με βρέξουν οι πυροσβέστες. Καλύτερα να την κάνουμε κι εμείς. Έκοψε νούρα. Ναι, πάμε. Δεν χρειάζεται να μου κάνεις επίδειξη του κορμιού σου. Έτσι κι αλλιώς είμαι πολύ σαρδελωμένος μαζί σου, μπουμπούκι μου. Επίδειξη! Όχι δα. Ασκήσεις για γάτες κάνω. Μου τις έδειξε η κυρά μου. Η κυρά Ελισαβέτα. Μιαου. Έλα να σκαρφαλώσουμε στα κεραμίδια. Εκεί θα χορτάσεις γυμναστική. Μιαου. Μα, τι σ' έπιασε αγατούλη και νιαουρίζεις έτσι? Πώς νιαουρίζω δηλαδή? Εκνευριστικά. Ασταμάτητα. Σαν γνήσιος κεραμιδόγατος. Και με εκθέτεις. Σε εκθέτω. Τι έπαθες, Γρατσιέλα μου? Εσύ χτες μου έλεγες πως το νιαούρισμά μου είναι μελωδικό και ζητούσες τα χάδια μου σαν τρελή. Γιατί? Να, άκουσα την κυρά μου να μιλά στο τηλέφωνο και κάτι για δυσανεξία στις μαύρες γάτες έλεγε. Ευχαρίστως σας εξαφάνιζε θαρώ. Θαρώ! Ανησυχείς για μένα? Α, μ' αγαπάς, αγατούλα μου. Αλλά μη χολοσκάς. Είμαι πολύ γάτος εγώ. Ξέρω να φυλάγομαι. Νιαρ! Καλέ, ποιος είπε ότι ανησυχώ για σένα? Για μένα ανησυχώ. Για το μέλλον μου. Το μέλλον μου! Ποιος από αυτούς απειλεί το μέλλον σου, αγατούλα μου? Να τον εγατοσκίσω, νιαρ! Τα καμώματά σου με θέτουν σε κίνδυνο. Θα με γατομαδίσει η κυρά μου αν δείξει να αναστρέφομαι με κεραμιδόγατες. Ειδικά με μαύρες, σαν και εσένα δηλαδή. Συμβαίνουν διάφορα τελευταία και γι' αυτό καλύτερα θα ήταν να πάψουμε να βρισκόμαστε κόλλια. Και η αγάπη μας? Σ' αγαπώ. Σ' αγαπώ, σ' αγαπώ, σ' αγαπώ. Αλλά το χρώμα σου με προβληματίζει. Άντε πάλι με το χρώμα. Εσύ χτες μου έλεγες πως αυτό το μαύρο στυπνό και βέλιο τριχωμά μου σε φτιάχνει. Χτες ήτανε καταπληκτικό. Σήμερα είναι καταθλιπτικό. Ο κόσμος αλλάζει και η κακία αλλάζει. Αλλά αλλάζει! Όπως είπα, συμβαίνουν διάφορα τελευταία και καλύτερο θα ήταν να κρατήσουμε αποστάσεις. Όλο μισόλογα ή μισοτράγουδα είσαι σήμερα. Συγγνώμη, πρέπει να πάω να ανοιχτώ. Να γίνω όμορφη. Όμορφη, όμορφη, όμορφη! Όμορφη. Όμορφη για ποιον? Να. Η κυρία Θεόνη, η πλούσια φιλενάδα της κυράς μου από την Κηφισιά, θα φέρει σήμερα μαζί της τον
Ρασμίνο. Ξέρεις εκείνον τον άσπρο, σικάτο και καλονοθρεμένο γάτο Αγγύρας με τα ωραία γαλανά μάτια και την αρωματισμένη γούνα. Τον λούζει 3 φορές την εβδομάδα και να πάει και σε ειδική γατοκομότρια. Ξοδεύει χρήμα η κυρία Θεόνη. Και τον έχω δει. Χοντρός, λαμπάς στα βελούδα είναι. Λοιπόν, η κυρά μου με την κυρά του τα αποφάσισαν προκτές πίνοντας το τσάι τους. Είπανε πως ταιριάζουμε με το Ρασμίνο. Αραβωνιαζόμαστε επίσημα απόψε με τον Λαπά. Από σήμερα είμαι μια μυστευμένη γάτα. Γι' αυτό λοιπόν χαίρετε. Πού πας, Γρατσιέλα, μη μ' αφήνεις. Περίεργο. Με προδίδει γατούλα μου. Πολλά υπονοούμενα. Κάτι άλλο συμβαίνει. Και έχει σχέση με την κυρά της. Και είναι την ξυπασμένη την κυρά Ελισαβέτα. Να. Ξέρει, δεν μπορεί. Μας έχει δει να γατοτριβόμαστε στον κήπο της. Θα το ψάξω. Θα το ψάξω εγώ αυτό. Δεν θα τα αφήσω έτσι. Μιαου. Ακόμη τον κουβαλά η κοκκινομάλακα μαριέρα του πάνω στο βελούδινο μαξιλάρι του. Σπάσουν τα αυγά. Να πας. Εσύ πάλι ποια είσαι και γιατί αναστενάζεις? Γι' αυτόν εκεί, τον χλιδάτο κούκλο. Α, σαν μου μοιάζεις. Η Ευελίνα είσαι. Α, πως μεγάλωσες, ψήλωσες. Τι φωτεινά μάτια είναι αυτά, σαν ηλιαχτίδες. Και τι στυπνό και ευαίνιο τρίχωμα είναι αυτό. Γι' αυτό με φωνάζουν Ευενίνα. Μα γιατί αναστενάζεις? Γι' αυτόν εκεί, τον χλιδάτο κούκλο. Μη μου πεις γι' αυτόν εκεί, τον νερόβραστο, τον τεμπελχανά. Μα τι του βρίσκεται, όλα σας δεν μπορώ να καταλάβω. Κοίτα τον, μα δεν είναι ένα θείο ελουροειδές. Τις Κυριακές φοράει κορδέλα από Ιαπωνέζικο μετάξι, κλειμμένη με ανθόνερο, τρώει μόνα στα κοκροκέτες και πουρέ από χρυσόψαρα και μου μοσχομυρίζει από μακριά πανάκριβη γατοκολόνια. Αχ, Ρασμίνε. Κοίτα να δεις καμιά φορά τι ερωτεύονται οι γυναίκες. Αχ, δεν έχω ελπίδες. Εγώ, μια μαύρη κεραμιδόγατα και αυτός παντρολογιέται με κάποια χλιδάτη γάτα Αγγύρας, κάποια Γκρατσιέλα. Γκρατσιέλα είπες? Θα την χρωματούσα ευχαρίστως. Τι όνομα, Μπάσκλας. Κι εγώ ευχαρίστως. Να την τσιρομαδούσαμε μαζί. Όχι, εγώ θα τσιρομαδούσα αυτόν εκεί. Τον νερόβραστο, το Λαπά. Και διαφωνώ απόλυτα μαζί σου. Το Γκρατσιέλα είναι το πιο γλυκό όνομα για γάτα, σαν κι αυτήν. Αχ, αγατούλη μου, να ξέρες. Αχ, δεν αντέχω άλλο αυτό το θέμα. Ναι, θέαμα. Κανονικά θα πρέπει να συνεργαστούμε, Ευελίνα. Δεν πλησιάζεται ο άχρηστος με τόσους υπηρέτες, φύλακες γύρω του. Θα με λιανίσουν. Φεύγω. Μόλις όμως τον ξεμοναχιάσω. Άντε, γεια.
Τακτοποίησέ τες. Πώς ακριβώς σχεδιάζει να τις τακτοποιήσει? Δεν θα τις μετρήσετε, κύριε Δελαπόγα? Μπα, όχι. Σου έχω αμέριστη εμπιστοσύνη. Άλλωστε, σε λίγο αρχίζει και η σύσκεψη αδελφότητας. Για έλα μέσα. Πώς βρέθηκε εδώ αυτή η γάτα? Ιδέα δεν έχω. Τακτοποίησέ τη αυτή. Μάλιστα, αμέσως. Πού είναι, πού πήγε, πού είναι? Το δεξί. Αδελφές και αδελφοί μου, άπαντες παρόντες, αδέλφια μου, σαν παλαιότερο στην αδελφότητα, θα ήθελα να εκφράσω την ευγνωμοσύνη μου για τον αγώνα σας κατά της γρουσουζιάς. Χάρη στην αφοσίωσή σας στην αποστολή μας, σύντομα και πριν την περίοδο των τυφώνων, θα απαλλαγεί το νησί μας μια για πάντα από τη μάστιγα που φέρανε οι μαύρες γάτες. Μαύρες γάτες, γάτες, φευγάτες, μαύρες γάτες, γάτες, φευγάτες. Σε λες και τρελό βρίσκομαι. Κύριε Γουλιέλμε Δελαπόγα, αναμένουμε τον απολογισμό. Φυσικά. «78 τακτοποιήθηκαν από την προηγούμενη εβδομάδα». Εξαιρετικά, μπράβο. Λαμπρά. Σύμφωνα με την ομόφωνη πρόταση της Ολομέλειας, κάποιες εξοντώθηκαν με τη μέθοδο π.χ. Πνιγμός σε χαμάμ. Άλλες με τη μέθοδο δ.ψ. Δηλητηριασμένο ψαροκόκαλο. Και άλλες με την αλφα-ρο. Αλφα Ρωμαίο. Όχι αλφα-ρο. Θυμίσου μου παρακαλώ αυτές τις μεθόδους. Φυσικά. π.χ. Πνιγμός σε χαμάμ. Εξαιρετικά. Δ.ψ. Δηλητηριασμένο ψαροκόκαλο. Υπέροχα. Και αλφα-ρο. Αγκαθωτό ρόπαλο. Καταπληκτικά. Και η ΕΚ, εκρηκτικό καναρίνι. Άριστα. Σατανάδες, μου κόπηκαν τα πόδια. Κύριοι, θα πρέπει να καταφέρουμε την συνεργασία όλων των κατοίκων του νησιού με την αδερφότητά μας. Βέβαια θα υπάρξουν κάποιοι πολίτες μας που ίσως θα θελήσουν να κρύψουν τις μαύρες γάτες τους. Η προπαγάνδα εδώ, κυρίες και κύριοι, είναι απολύτως αναγκαία. Ασφαλώς. Γράψαμε ομιλίες. Πολύ Τυπώσαμε αφίσες. Άψογα. Και αναμένουμε και τη συνεργασία πολιτικών φορέων, αλλά και ιδιωτικών παραγόντων. Βροχή μας έγινε τώρα. Φεύγω, πείτε στο διαπλημμένος και βρεχμένος. Εμπρός! Εμπρός! Αγώνας ιερός! Εμπρός! Εμπρός! Αγώνας ιερός! Εμπρός! Εμπρός! Αγώνας ιερός! Αγώνας ιερός! Μαύρες γάτες κυνηγήστε τώρα τις γρουσούζες που μολύνουν
χώρα. Κυνηγήστε μαύρες γιάτες, κίνερες και χορτάτες, στιστροπές και παιχνιδιάρες, σπίτικες και αλανιάρες. Εμπρός, αγώνας ιερός, εμπρός. Εμπρός, εμπρός. Μικρέ, αν είναι έτσι όπως μου τα λες, πρέπει οπωσδήποτε να ματαιώσουμε τα σχέδια της αδελφότητας των μαυρογατοφοβικών. Δίκιο έχεις. Τι προτείνεις ως επιρρότερη? Προτείνω σύσκεψη των μαύρων γάτων όλου του νησιού στη στέγη της καρβουναποθήκης. Δίκαιο έχεις. Ισχύς εν τη ενώση. Εγώ θα ειδοποιήσω τον αλήτη στο αγρόκτημα και τον καρουμπαλίνο. Και εσύ ανέλαβε τους κοντινούς συνοικισμούς. Ναι, αλλά είναι τόσο παρανοϊκός όλος αυτός ο διωγμός, που πολύ φοβάμαι ότι κάποιοι δεν θα μας πιστέψουνε. Να και Ευενίνα, ξεκινά το ψήσιμο από αυτή. Τι να ξεκινήσει, δεν με ψήνει, αποκλείεται. Αγαπώ άλλον. Άλλωστε το ξέρει και ο Κόλλιας. Ευενίνα, έτσι γυαλιστερή που είσαι, κινδυνεύεις, το ξέρεις. Ασφαλώς. Με ερωτεύονται επικίνδυνα όλοι οι κεραμιδόνατοι. Αλλά κανείς τους δεν φτάνει τον αγατούλη μου, τον αρωματισμένο μου ρασμίνο. Ωχ, πες της τα γρήγορα, δεν προλαβαίνεις. Ωχ, ένα τούρμο μονακλάμμα έρχεται κατά την πλατεία Σύρμα. Πολύπαθοι συμπολίτες, ποιος φταίει για τις κακουχίες μας σε αυτή τη χώρα? Οι αμαρτίες μας! Λάθος! Τη βλακεία μας! Λάθος! Εσύ, φίλε μου, για παράδειγμα, έχεις ένα λεκέ στη γραβάτα. Πώς το έπαθες? Με έπεισα σε λόξιγας την ώρα που έτρωγα γιουβέτσι. Ναι, αλλά γιατί σε έπιασε λόξιγκα στο εστιατόριο? Έλατε! Θα σου πω εγώ, γιατί πριν μπεις στο εστιατόριο, πέρασε μπροστά σου μια μαύρη γάτα. Σπίτι μου το έφαγα το γιουβέτσι. Στο εστιατόριο το έφαγες. Εσύ, νεαρή μου, εκεί έχεις ένα ιδιαστικό σπυρί στη μύτη. Σίγουρα κάποια μαύρη γάτα σε μάτιασε. Και εσείς, κύριε, εκεί που σας πέσαν τα μαλλιά με τη φαλάκρα, είναι φως φανάρι, ακουμπήσατε το κεφάλι σε κάτουρο μαύρης γάτας. Και εσύ, γιαγιούλα, γιατί σου πέσαν τα δόντια? Είπες, Γιώκα μου, δεν ακούω καλά. Και επίσης γιατί κουφάθηκες? Θα σου πω εγώ, γιατί στα νιάτα σου συνάντησες μια κάποια μαύρη γάτα. Η γάβρη θα το καναβγάλω λάτα. Ορίστε κυρίες και κύριοι, που καταντάει ο άνθρωπος που στα νιάτα του συναντιέται με μαύρη γάτα. Τι παρούφες, παρανοϊκό. Τελείως. Και εσείς, κυρία μου, με το καρούμπαλο, πώς το πάθατε? Μου έπεσε μια γλάστρα από το μπαλκόνι με ζουμπούλια. Να το. Σίγουρα περνούσε από κάτω μαύρη γάτα. Όχι, δεν περνούσε καμία μαύρη γάτα. Ναι, γιατί είναι ύπουλες, παμπώνηρες, περνάνε μπροστά σου τσαφ, σαν να στραπεί και δεν τις προλαβαίνεις. Έτσι, Βεβαίως. Αν την είχα μπροστά μου, θα την ξέσκιζα τη μαύρη του Μπράβο, Λουκιάνα. έτσι. Ποιος φταίει λοιπόν για όλες τις κακουχίες μας σε αυτή τη χώρα? Οι μαύρες γάτες! Ποιος φταίει για τα κλειδιά που χάνουμε, για τα βάζα που σπάνε? Οι μαύρες γάτες! Μαύρες γάτες! Ποιος φταίει για την ανεργία? Ποιος φταίει για τα κλειδιά που χάνουμε, για τα περιστέρια που μας κουτσουλάνε? Για τα μαύρες γάτες! Και ποιο είναι το καθήκον μας, ποια η λύση? Πες μας, σωτήρα μας. Μία είναι η λύση. Να τις εξαφανίσουμε από προσώπου γης. Ούτε μία. Εμπρός λοιπόν, πηγαίνετε,
Ξετρυπώστε τις αναθεματισμένες, τις τρεις κατάλατες. Εμπρός! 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 Πάμε! Κουτένια! Θα πληρώσουν για τις αμαρτίες τους! Θα πληρώσουν! Βοήθεια! Πού θα μου πας, δεν θα ξεφύγεις! Πού θα μου πας! Βοήθεια! Είναι μανιακή! Πού θα μου πας, μαυρόματα, θα σε πιάσω! Για το γάτα μου, δεν θα πιάσετε! Τώρα θα δεις βρυσίκα! Θα θέλετε κάτι εδώ! Την έστειλα στον αγύριστο τη γρουσούζα. Δεν ακούγεται. Ακούγομαι! Εσύ δεν ακούς! Άνα κι όλες εκεί, πίσω από τον κάδο. Τρεχάτε, παιδαράκια μου. Α, εσύ. Τι γίνεται εδώ, Τζαμπατζίκο? Γιατί τρέχεις? Ποιος σε κυνηγά? Η Μαντάμ Μπεμπελέσκου, του τυροκόμου, με ένα σκουπόξυλο. Έχει ένα κεφαλοτήρι, φούρια, ρόλιγο. Θα με φας. Όχι, είσαι φίλος. Γεια σου, φίλε Τζαμπατζίκο. Ξεχνάς. Κυνηγώντας σε γνώρισα την κρατσιέλα μου. Αχ, τι ρομαντικό. Τα άμαθες, κηρύχθηκαν υποδιωγμό οι μαύρες γάτες. Χαρά σε Ευαγγέλιο. Συγγνώμη, ξέχασα πως είσαι μαύρος. Είμαι, που να μην ήμουνα. Κουράγιο, φίλε. Μπορεί είναι και θα περάσει. Τι να πούμε κι εμείς τα ποντίκια. Μέρα νύχτα υποδιωγμό. Τώρα που το έφερε η κουβέντα, ξέρεις κάτι που να με ενδιαφέρει? Ναι. Σαν τι? Να, ο φίλος μου ο Τυριμπίκος. Ποιος? Αυτός που ζει σε μια αρχοντική ποντικότρυπα στο σπίτι του Προέδρου της αδελφότητας των πολιτικών. Ναι, Γουλιέλμος Δελαπόγας. Ναι. Λοιπόν, αυτός ο Δελαπόγας κάλεσε σε δείπνο την Υπουργό Οικονομίας, τον Πρωθυπουργό και κάποια Ερνέστα της εταιρείας Παπαδό. Φάκες, παγίδες, δόκνη. Πολύ θα ήθελα να μάθω τι σχεδιάζω. Α, εύκολο. Θα μάθεις από πρώτο χέρι τον ταραβέργιο με την εξουσία. Ναι, σε κατατόπισε ο Τυριμπίκος. Και θα μάθω από πρώτο χέρι τα ταραβέρια τους με την εξουσία, όπως είπες. Ναι. Να σε φιλήσω! Α, να μου λείπει. Θα ξεχαστείς και θα με φας. Εσύ που είσαι ποιητής, έγραψες κανένα τραγουδάκι? Ναι. Για πες το μου, για πες το μου. Άντε. Η αγάπη έχει τόσες λύπες, όσες κι γραβιέρα τρύπες. Κι όποιος δεν τις περιμένει, μυστικός πάντα θα μείνει. Γιατί με αυτό το τραγουδάκι κάτι θέλει να πει ο ποιητής? Η αγάπη έχει τόσες λύπες. Εμπρός, εμπρός, απέναντι εχθρός. Μαύρε χάκας κυνηγήστε όλε τώρα τις ρωσόζες που μολύνουνε τη χώρα. Όχι, άλλες, αυταπάτες και όλα φταίνε οι μαύρες γάτες. Όχι, άλλες, αυταπάτες και όλα φταίνε οι μαύρες γάτες. Όποιος κρύβει μαύρη γάτα, φωτιά, φωτιά στα μπατζάκια. Όποιος κρύβει μαύρη
εσύ ιερός. Να βρες κατασκηνηγιστέρι τώρα τις λουσούμσες που ονείνουνε τη χώρα. Τι κάνεις! Τρελάθηκες! Είσαι η τρίτη γάτα που προλαβαίνω πριν το μοιραίο σήμερα. Τι πάθατε όλες σας! Οξύ αυτοκτονίτη θα έπεσε. Άσε με να γατούν λίγο. Δεν αντέχεται άλλο αυτή η κατάσταση. Μέρες έχω να φάω. Δεν μπορώ πια να κυκλοφορώ ελεύθερη. Στους δρόμους, στη χωματερή, στα κεραμίδια, παντού οι άνθρωποι μας κυνηγούν. Με όπλα, ρόπαλα, μαχαίρια, πέτρες. Ξέρεις, Κόλια, τη φίλη μου, τη Μαυρούλα. Τη βρήκα σφαγμένη δίπλα στο ρέμ. Τον ξάδερφό μου, το Χαδούλη. Το βρήκαμε διαλυμένο από το κεφάλι μου, κάτω από μια κοτρόνα. Γι' αυτό καλύτερα να πεθάνω όπως θέλω εγώ και όταν θέλω εγώ. Εφενίνα, δεν αξίζει να πεθαίνεις πριν χάρη στα νιάτα σου. Είσαι μια... Τι είπες? Να, είσαι όμορφη, σαν μικρή γαζέλα και δεν αξίζει να πεθαίνεις πριν χάρη στα νιάτα σου. Έλα να μοιραστούμε χάδια, εδώ τριγύρω βρήκα φαΐ. Γιατί να σε φάει το μαύρο χώμα? Γιατί είμαι κι εγώ μαύρη. Τι μαύρη? Ψι, κι εγώ μαύρος είμαι, αλλά δεν φτάνω στο σημείο να αυτοκτονήσω κιόλας. Χαρά στο κουράγιο σου. Δεν πήρες χαμπάρι το κοκό που σέρνετε για μας τις μαύρες γάτες? Τρελή κατάσταση. Ναι, τρέλη. Σήμερα έσωσα 2 μαύρες γάτες. Μια που ήθελε να πέσει σε ένα γεμάτο βαρέλι με πίσα και μια άλλη που ήθελε να γίνει χαλκομανία στις ρόδες ενός μεγάλου φορτηγού. Συμπέρασμα, οι μαύρες γάτες έχουν τρελαθεί. Οι άνθρωποι έχουν τρελαθεί. Μας κυνηγούν παντού, μας εξοντώνουν, μας σβήνουν από το χάρτη. Ανεπιθύμητοι. Ναι, ανεπιθύμητοι. Τώρα καταλαβαίνω τη συμπεριφορά της Γρατσιέλας μου. Δεν αντέχω άλλο. Θα πέσω. Είμαι μια περιττή. Όχι. Δεν μπορώ να νιώθω εγώ υπεύθυνη για όλα τα δεινά του κόσμου. Να πάρει οργή. Λάθος πέτρα έδεσα. Τι πέτρα? Ελαφρόπέτρα. Ούτε να αυτοκτονήσω δεν είμαι ικανή. Με βοηθάς παρακαλώ να βρω μια κανονική πέτρα να τελειώνω. Δεν μπορώ να νιώθω εγώ υπεύθυνη για όλα τα δεινά του κόσμου. Μα δεν είναι αλήθεια. Και τι νόημα έχει μια αλήθεια που όλοι αρνούνται. Μου λες? Τέρμα. Είμαι μια περιττή. Θα πηδήξω. Όχ, μια γριά. Κρύψου. Και εγώ τις γατοσυμπαθώ τις γούρες. Οι γατόφυλες μας τοίζουν. Ναι, αλλά αυτή κρατά μαγκούρα. Ποτέ δεν ξέρει σε ποια ομάδα ανήκει. Γατοφιλική ή γατοφίλη έχεις. Τα οριστά άγρια βουνά. Αστυνόμα! 2 μαύρες γάτες! Δεν καταλαβαίνω ούτε που την αγγίξαμε. Γιατί σκούζει? Κόλια, θαρώ, δεν είναι ώρα για πορείες. Ώρα να γίνουμε γάτες. Φευγάτες. Εδώ, δίπλα, είναι η εταιρεία προστασίας ζώων. Προλαβαίνουμε. Ξέρω αυτή. Είναι με το Δελαπόγα και τους συνομότες. Κάποια ερνέστα της εταιρείας Φοπαδό που δεν ξέρουν κάτι τι σημαίνει. Ναι, όλα υπό έλεγχο. Ναι, η εταιρεία μας αναγράφεται πλέον ως ευεργέτης. Ναι, φυσικά και άλλαξα την ταπέλα, ναι. Μόλις το έκανα. Όλα υπό έλεγχο λέμε, μην ανησυχείτε. Άλλο και τούτο. Άλλαξαν το όνομα της εταιρείας που μας μοιάζονταν. Τώρα, τι κάνουν? Δεν θα μείνουμε με σταυρωμένες ουρές.
θα αντισταθούμε ηρωικά. Και μόλις νιώσει τον ηρωισμό μου η Γκρατσιέλα, θα ξεχάσει το χοντρό λοπάτορα Σμήνο. Δίκιο έχεις. Θα πουλήσουμε ακριβά το κομμάρι μας. Ακριβά το κομμάρι. Κυρία Υπουργέ των Οικονομικών, κυρία εκπρόσωπε της εταιρείας Παπαδόπ, κύριε Δελαπόγα, πρόεδρε της Αδερφότητας Πολιτικών, ευχαριστώ για την πρόσκληση σε αυτό το χριστουγεννιάτικο δείπνο και ακούω τις προτάσεις σας. Κύριε Πρωθυπουργέ, ζητάμε τη στήριξη της κυβέρνησής σας στον αγώνα μας κατά της μαύρης γάτας. Λυπάμαι, έχουμε σοβαρότερα θέματα. Πληθωρισμό, δημόσιο χρέος, επιδημίες, σεισμούς, πλημμύρες, ΟΠΕΚΕΠΕ, τέμπη, μπλοκ αγροτών, κλιματική αλλαγή. Αρνητικό ισοζύγιο πληρωμών. Βρες στα νοσοκομεία, λήψεις φαρμάκων και προσωπικού, εγκληματικότητα, ενδοοικογενειακή βία, δωροδοκίες, πορείες, διαδηλώσεις εργαζομένων, καταλήψεις. Μα γι' αυτό ακριβώς σας συμφέρει να ασχοληθείτε με τις γάτες, κύριε. Δεν θα ήταν καν υπερβολή αν σας έλεγα πως κυριολεκτικά μπορεί να σας σώσουν. Τι εννοείτε? Θα αστιεύεστε ασφαλώς, κύριε Δελαπόγα. Καθόλου. Μην ξεχνάτε πως επίκυνται εκλογές. Και με τόσα άλλη τα ζητήματα, το πιθανότερο είναι να τις χάσετε. Δυστυχώς. Μη στεναχωριέστε. Σκεφτείτε, αν οι ψηφοφόροι σας δεν απέδιδαν τα δεινά αυτού του τόπου στην κακοδιαχείρισή σας, αλλά στις μαύρες γάτες. Μαύρες γάτες. Αντί να μαυρίσουν εσάς, θα κυνηγούν τις γάτες. Σωστά. Σωστά. Να διοχετεύσουμε την οργή του λαού. Ποιος μπορεί λόγου χάρη να αρνηθεί το ενδεχόμενο πως τη μέρα που η εξαίρετη Υπουργός Οικονομικών από εδώ αναγκάστηκε να υποτιμήσει το νόμισμα, δεν πέρασε από μπροστά της μια μαύρη γάτα. Έτσι ακριβώς. Τώρα που το καλοσκέφτομαι κι εγώ, η κυβέρνησή μου πήρε την κάτω βόλτα από την ημέρα που πήγα να πατήσω μια τέτοια γάτα. Εγώ ήμουν απολύτως σίγουρος πως κάτι τέτοιο είχε συμβεί. Μακάρι να την είχα πατήσει την κατέμισα. Θα έχετε την αμέριστη συμπαράστασή μας στο δίκαιο αγώνα σας. Πρέπει επιτέλους να βελτιωθούν οι συνθήκες διαβίωσης σε αυτήν τη χώρα. Θέτουμε σύσσωμο τον κρατικό μηχανισμό ενημέρωσης στη διάθεσή σας. Ναι, και η εταιρεία Παπαδόπ, Πάκες Παγίδες Δόκανα που εγώ εκπροσωπώ, θα χρηματοδοτήσει πρόθυμα την καμπάνια σας, γιατί οι γάτες θα φταίνε για όλα. Οι γάτες θα φταίνε για τα βρώμικα νοσοκομεία, για τα νοθευμένα τρόφιμα, για όλα οι γάτες. Για όλα θα φταίνουν οι γάτες. Οι γάτες θα φταίνε για τις δωροδοκίες. Οι γάτες θα φταίνε για τα ηρικωμένα σχολεία. Οι γάτες θα φταίνε για τις συντάξεις πείνας. Για όλα θα φταίνουν οι γάτες. Ναι, πρέπει όμως οι πολίτες να πιστούν, γιατί κάποιοι αγαπάνε τις γάτες τους και θα αρνηθούν να τις εξοντώσουν. Θα το κάνουν αν πιεστούν. Πώς? Ευχαριστώ. Απλούστατα. Θα το κάνουν, γιατί αν δεν το κάνουν, θα τους απειλήσουμε με κατάσχεση της περιουσίας.
ουσίας τους. Ευφιέστατο. Ευχαριστώ πολύ. Μπράβο. Καλά, εγώ ήμουν εξ αρχής σίγουρος πως ως έξυπνοι πολιτικοί που είστε να βλέπατε τα πράγματα από τη σωστή τους τη μεριά. Ας απολαύσουμε τώρα το δείπνο μας. Θα το κάνουν. Πρέπει να το κάνουν. Θα το κάνουν αν πιεστούν. Και φτεδάκι. Αγαπητοί γάτες, Κινδυνεύει το τομάρι μας. ναι, δίκιο έχεις Ευελίνα. Κινδυνεύει το τομάρι μας. Οι άνθρωποι της αδελφότητας και η μάζα που τους έπεισαν είναι έτοιμοι να μας εξολοθρεύσουν. Αν δεν δράσουμε, αν δεν αντιδράσουμε, δεν θα μείνουν μουστάκι μαύρης γάτας στο νησί μας. Μήπως υπερβάλλεις κάπως? Δεν είναι τόσο παρανοϊκοί οι κάτοικοι του νησιού? Όχι, καθόλου δεν υπερβάλλει. Πριν μαζευτούμε εδώ στην καρβουναποθήκη, εγώ ίδια υπήρξα αυτόπτης μάρτυρας γατοαπαγωγών. Καλά δεν βλέπετε τις διαδηλώσεις. Τα πανώ, τον αριθμό αγνοούμενων φίλων μας. Να συστήσουμε μια κεντρική επιτροπή που θα αποτελείται από υποεπιτροπές και θα αναθέσει σε τοπικές επιτροπές και θα... Δεν έχουμε χρόνο για κάσιμο, χανόμαστε! Ωραία λοιπόν, χρειαζόμαστε μια δυναμική γατοηγέτη. Προτείνω τον εαυτό μου. Φρυδαρίτα η μεγάλη. Συμφωνώ με την προνιαουρίσασα. Μόνο που η δυναμική ηγέτηδα δεν είναι αυτή. Αλλά ποιος? Εγώ φυσικά. Κουρκούρα η τρομερή. Εσύ γατούλα, ας ρουφουνίσω. Εσύ βλέπεις αρουραίο και σε πιάνει τσίρλι πιπί. Του τέστην διάρρεια. Και εσύ πας από μόνη μου λόγω διάρρεια. Να για να σου πω. Σταματήστε! Τι κάνετε! Καλά, η κατάσταση είναι πάρα πολύ κρίσιμη. Θα ήταν χρήσιμο να μην ήταν κρίσιμη. Η κατάθεση των απόψεων θα αποτρέψει τη μετάθεση των ευθυνών και να την αντιπαράθεση της αλληλουχίας των δυνατοτήτων. Ας τη σταματήσει κάποιος αυτή τη φαφλα του επιτέλους! Μήπως καλύτερα να εγκαταλείψουμε για πάντα το νησί μας. Σωστά δεν είναι. Να οργανώσουμε μαζική έξοδο. Ποτέ. Δεν θα εγκαταλείψουμε τα λιμέρια μας για χάρη κάποιων παρανοϊκών. Τι συμβαίνει? Φοβάμαι! Όχι, μας πρόδωσαν. Καμιά σαρανταριά δεν φέρνονται κατά εδώ. Μερόπαλα, ακούς και δίκτυα. Ο ένας μπροστά είναι σίγουρα τραγιάσης. Για το πίσω γουλιέλκος της αδερφότητας. Όπου φύγετε! Γάτες στη γρουσουζιά. Η προληπτική γρουσοζεύω της μαύρος γάτε. Άνοιξε τα ματάκια σου να τραγουδήσουμε το αγαπημένο σου τραγούδι. Η ψιψίνα η Ντολόρες είναι πιο όμορφη από
Κι όλοι οι γάτοι κάνουν χάζι, σαλικνίζεται με νάζι. Η Ψιψίνα η Ντολόρες είναι πιο μορφή από όλες. Κι όλοι οι γάτοι κάνουν χάζι, σαλικνίζεται με νάζι. Κι όλοι μπαίνουν στη σειρά, σαν κουνάει την ουρά. Η Ψιψίνα η Ντολόρες είναι πιο μορφή από όλες. Ποιος να μας πρόδωσε άραγε? Τα κάστρα από μέσα πέφτουν. Καλυστία χάτων. Σίγουρα θα παίρνει μέρος στην κρατσιέλα μου. Τόσο... Πέντε, κάνε χειροκροτήματα να είναι κι αυτή. Θέλω να την ξαναδώ. Αλλά, τι νόημα έχει? Αυτό το μαύρο ποτάμι εδώ μπροστά μου ταιριάζει. Με καλεί να πέσω μέσα στα μαύρα νερά, σαν μαύρος καραβόγατος στη φουρτούνα. Ωραία που φάνε στο μαύρο βυθό. Κόλλια! Αυτή η φωνή, Ευενίνα, γλίτωσε κι εσύ, τι καλά. Τι πας να κάνεις? Να μη σε νοιάζει. Μη μου πεις πως σχεδιάζεις μαύρη κατάδυση άνευ επιστροφής. Ευενίνα, δεν τη χωράει ο νους μου. Ποια? Την προδοσία. Μας την είχα στημένη, καταλαβαίνεις. Έχασα το στήριγμά μου, την κοψονούρα. Έχασα και την κρατσιέλα μου, την αγατούλα. Ποια? Ας, τίποτα. Έλα να μιλήσουμε. Σειρά μου να σε σώσω από τον εαυτό σου. Ζήσε για να σώσεις όσους μπορείς. Για να εκδικηθείς τον άδικο χαμό της ξαδερφούλας σου. Μόνος μου. Δεν είσαι μόνος. Αλλά ξέρεις κι εγώ, ήμουν η αγαπημένη γάτα της Μαριλένας. Ποιες Μαριλένας? Αχ, ένα καλοσυνάτο κοριτσάκι που με τάιζε, με χάιδευε πριν τον κατατραυμό μας. Μετά οι γονείς της με έδιωξαν και ασπάραζε η καημένη κλαίγοντας, παρακαλώντας να με κρύψουν. Αχ, Γρατσιέλα. Αχ. Κοίτα, Ευενίνα, ένα πεφταστέρι. Τι έβγεσαι? Αχ, να ξαναδώ κάποτε τη Μαριλένα. Εσύ? Αχ, Γρατσιέλα. Αχ, Ξέρεις την Κυραρίνη? Ποια Κυραρίνη? Τη δική μας Κυραρίνη, τη γατόφυλλη. Ναι, εκείνη τη γατόφυλλη κυρούλα, την καθαρίστρια, που προσφέρει δωρεάν συσίτια σε γάτες όλων των χρωμάτων και τριχωμάτων. Σε εκείνη να πάμε. Πάμε? Ναι. Τη θεωρούν μισότρελη, παρακατιανή, αλλά... Κούρα, γλίτωσες. Ναι, κουτσέλης. Κόλλια, Ευενίνα, πονώ. Να, πήγα να χαϊδευτώ στα πόδια του κύριου Μένιου, του φίλου μου το Μαξά. Μήπως μου δώσει να φάω και έφαγα... Τι έφαγες? Μια κλωτσιά με την πότα, μια κλωτσιά, με σακάτεψε. Αίματα είναι αυτά. Ο κύριος Μένιος δεν του έφτανε κλωτσιά. Με πλάκωσε στο ξύλο με το μαστίγιό του. Αγκαθωτό. Υποθύμησε και λίγο. Καημενούλα μου, είναι βαθιές πληγές. Πάμε μαζί στην Κυραρίνη, να σε περιποιηθεί. Όχι, εδώ θα μείνω. Δεν πεινώ πια, μόνο πονώ. Ελάτε να με πάρετε το βράδυ, με το σκοτάδι. Αν δεν με πάρει Μα τι λες, οι μπράβοι της αδελφότητας έχουν κάνει ομάδα στιθελοντών. Θα σε μαζέψουν να σε βρουν εδώ. Όχι, εδώ θα μείνω. Κουράγιο, Χουρχούρα. Μόλις μου πέρασε από το μυαλό μια σωτήρια σκέψη. Σκέψη? Ναι, να ζητήσουμε βοήθεια από όλες τις γάτες. Όλων των χρωμάτων και τριχωμάτων. Τι σου το καλό. Γάτες είναι κι αυτές. Θα μας συντρέξουν. Έξοχα. Ναι. Εκεί! Τι γίνεται κάτι τώρα. Είμαστε κι εμείς.
μπλούζα που μου μάρανες και τα λουλούδια. Τουλάχιστον εσύ είσαι ζωντανή. Χαίρομαι για σένα. Κι εγώ για σένα, Κόλια. Κόλια μου. Αυτό το μου που κολλάει. Να, από μικρή ψιψίνα μου έχεις αδυναμία. Τώρα πια κι εγώ... Και εσύ τι? Ο Ρασμίνος ζευγάρωσε με την Κρατσιέλα. Πάει, τον έχασα για πάντα. Το έχω πάρει απόφαση. Πάμε για άλλο. Αλήθεια, ξέρεις ποιο ήταν το γαμηλίο δώρο της κυρίας Ελισαβέτας για το Ρασμίνο και την Κρατσιέλα? Τι? Ένα κουβάρι χρυσό μαλλί για να παίζουν τα νιόπαντρα πιτσουνάκια. Αλλά τώρα πια δεν ζηλεύω. Αλλαγμένη σε βρίσκω. Υπάρχει άλλος. Όχι, απλά ορίμασα. Καλύτερα κάποιος του συναφιού μας. Σαν και ένα δηλαδή. Άστα τώρα αυτά. Τα μάθεις για τους κύκνους. Τους κύκνους? Να, πως για να σπρίσει μια μαύρη γάτα πρέπει να γευτεί την καρδιά ενός κύκνου. 10 κύκνοι θανατώθηκαν τελευταία. Τυχαίο? Όχι. Κάποιος σκοτώνει τους κύκνους. Και δεν είναι μαύρη γάτα, αλλά γάτα με 2 πόδια. Σωστά. Και τους έχει πιάσει όλους απέχθεια για το μαύρο χρώμα στο νησί. Έχουν ασπρίσει τα πάντα. Άσπρα σπίτια, άσπρα παγκάκια, ακόμα και στις κηδείες άσπρα παπούτσια. Τρώνε μόνο άσπρο ρύζι, άσπρη ζάχαρη, άσπρο ψωμί, άσπρα. Όλα άσπρα αίμα πια. Όχι, γάτα πολύ. Ο κουλιέρος της προκειμένου έρχεται. Και η κραβάτα έχει μαύρες ρίγες. Ναι, Υπουργέ μου. Ναι, όλα υπό έλεγχο. Δηλαδή, το σχέδιό σας, πυθόδια της τρομοκρατίας, βαίνει ομαλά. Ναι, και δεν χρειάστηκε να σκοτώσουμε παρά μόνο 10 κύκλους. Βεβαίως, δεν εμφανίστηκε στο νησί μαύρη γάτα εδώ και 2 εβδομάδες. Φυσικά, πάρα πολύ ελπιδοφόρο. Ναι, η απόλυτη προβοκάτσια. Ειδικά τώρα που πλησιάζουν και οι εκλογές. Άκουσες? Δεν πιστεύω στα αυτιά μου. Καιρός να μην χάνουμε καιρό. Να ψάξουμε για γατοσυμπάχους Ευελίνα. Πάμε στο αγρόκτημα. Εκεί τα ζώα δεν έχουν καμία προκατάληψη. Γάτες και συνεργάτες. Όσες μαύρες γάτες σωθήκαμε από τη φωτιά της καρβουναποθήκης, χρειαζόμαστε την αμέριστη συμπαράσταση όλων των γάτων, όλων των χρωμάτων και τριχωμάτων. Δηλαδή, μπορείτε να μας δίνετε πληροφορίες και τροφή κρυφά, μιας και εμείς δεν θα μπορούμε να κυκλοφορούμε πια ελεύθερα. Δηλαδή να γίνουμε συνένοχοι. Συνένοχοι σε τι? Στη γρουσουζιά που προκαλεί. Για να σου πω! Πιστέψατε κι εσείς, οι πρώην σύντροφοί μας, πως εμείς οι μαυρόγατες φταίμε για όλα. Εγώ προσωπικά δεν πιστεύω σε όλα αυτά τα ανυπόστατα που σας καταμαρτυρούν, αλλά καλού κακού. Τώρα. Κάνε λίγο πιο πέρα, μαυρόγατε, θα με κολλήσεις γρουσουζίτη. Αυτό πάει πολύ! Διαφωνούμε βέβαια κάθετα με τις απόψεις της αδελφότητας, αλλά πώς να διακινδυνεύσουμε την ασφάλειά μας? Θα αρχίσουν να κυνηγάνε και εμάς. Δηλαδή μας εγκαταλείπετε στη μοίρα μας, στο έλεος των μαυρογατοφοβικών πολιτών. Γιατί βρε παιδιά, γάτες δεν είστε κι εσείς, τι σημασία έχει το χρώμα? Δεν είναι έτσι ακριβώς. Αλλά πώς?
Θα προσφέρουμε κάθε δυνατή βοήθεια, ασφαλώς. Με ποιον τρόπο? Νοερά. Τι εννοείς νοερά, συντρόφισσα? Εννοώ πως οι σκέψεις και οι ευχές μας θα σας συνοδεύουν σε αυτό το δίκαιο αγώνα σας. Γκριζονά, φιλενά, τι λες? Να, ξέρω εγώ. Εκπροσωπώ τις γκρίζες γάτες και το γκρίζο στο σκοτάδι. Μπορεί να το εκλάβετε ίσως μαύρο. Ενώ τις παρδαλές γάτες, κανείς δεν τις υποψιάζεται, ούτε τις συγχαίει. Ωραία που βάζει την ουρά σου το εξωσύ. Και γιατί να μην βοηθήσουν οι καφεθείς γάτες? Αυτές απουσιάζουν. Είπαν πως είναι οι λιγότερες αριθμητικά στο νησί και πρέπει να επιβιώσουν. Οι παρδαλές γάτες όμως είναι πολύ άριθμες. Παρδαλούς. Ναι, πιστεύω πως κάθε μαύρη γάτα αξίζει κάτι συμπαράσταση, αλλά... Τι αλλά? Η συνεννόηση με όλες τις παρδαλές γάτες θα πάρει πολύ. Πρέπει να συμβουλευτούμε όλες τις γάτες όλων των χρωματικών συνδυασμών και αποχρώσεων. Πόσων συνδυασμών? Δεν θα είμαστε 1.225. Και πόσο χρόνο θα πάρει? Τα λιγότερα 3 μήνες. Ως τότε δεν θα έχει μείνει μουστάκι μαύρης γάτας στο νησί μας, φιλενάδα. Δηλαδή μας εγκαταλείπεται στη μοίρα μας. Δεν είναι έτσι ακριβώς. Αλλά πώς? Οι ευχές μας σας συνοδεύουν στο δίκαιο αγώνα σας. Να τις βράσω τις ευχές σας. Για να σου πούμε πρώτα, γενναίουμε το μάτι μας με το μας στο σημείο εδώ. Γι' αυτό και εμείς αποχωρούμε. Παρδαλούς. Όχι ρε παιδιά, να το συζητήσουμε ρε παιδιά, καθίστε. Όχι ρε παιδιά. Χαριστείτε, δεν ήθελε να σας προσβάλλει. Δεν είναι, λάκησαν. Φοβούνται. Δεν φοβούνται. Απλά... Τι απλά? Δεν καταλαβαίνεις. Τόσο λιγότερες γάτες, τόσο περισσότερα ποντίκια. Ψαροκέφαλα και σκουπιδομεζέδες για τον καθένα τους, Ναι, άρα ό,τι κάνουμε θα το κάνουμε μόνοι μας. Όσοι απομείναμε δηλαδή. Σωστά. Η λύση είναι μία. Και είναι εδώ. Θα γίνουμε άσπροι. Ποια είναι αυτή η τρελή κόλλια? Τι λέει? Η Φρυδερίκα η φαρμακοποιός, ειδική στα γατομαντζούνια και στις παλαβομάρες. Να γίνουμε άσπροι λέει. Δεν γίνεται. Κι όμως φιλενάδα γίνεται χάρη σε αυτό το μαγικό υγρό. Το παρασκεύασα στο εργαστήριό μου. Ορκίστηκα στο όνομα των 40 αδικοχαμένων κεραμιδόγατων που έλουσαν με βενζίνη οι φανατισμένοι καπνοδοκαθαριστές. Φρικτά! Τι ακριβώς περιέζει ο κουβάς? Απίστευτο και όμως αληθινό. Ανακάλυψα τη συνταγή ασπρίσματος. Θα μείνω στην ιστορία. Φρυδερίκα η εφευρέτης! Μήπως τρελάθηκε από την απελπισία καημένη? Τι ακριβώς περιέχει ο κουβάς? 7 συστατικά 7! Ανακάτευε! Τι περιέχει όμως? Γάλα καρύδας, δροσοσταλίδες κρινολούλουδου, 1 κύβο ζάχαρη, χιονόνερο, ασπράδι αυγού Εντάξει, δεν τρώω. και φυσικά 3 κλωστές από νηφικό πέπλο. Και τώρα τι κάνουμε? Τώρα θα επαναλάβετε μετά από μένα τις μαγικές λέξεις. Άσπρη! Γάτα! Ξέξασπρη! Για τον ήλιο ξεξασπρώτε! Άσπρη! Γάτα! Ξέξασπρη! Κι απ' τον ήλιο ξεξασπρώτε! Άσπρη! Γάτα! Ξέξασπρη! Κι απ' τον ήλιο ξεξασπρώτερη! Και τώρα τι κάνουμε? Τώρα πιω μια γουλιά και θα άσπρεις.
ντροπή άνοιξες! Όχι να χαραίνε τα ματάκια μου, δεν ασπρίζεις φιλενάδα. Περίμενετε! Έτσι εύκολα νομίζω ότι ασπρίζεις. Ας περιμένουμε ως το πρωί. Και μην κοιμηθείτε, γιατί θα χάσετε τη συγκλονιστική στιγμή της μεταμόρφωσης. Μήπως τελικά... Μα το πουλείς? Όχι! Όχι, όχι, όχι! Μάλλον κάτι θα παρέλειψε. Κάτι θα παρέλειψες! Αλλά πού θα πάει? Θα τα καταφέρει! Θα τα καταφέρεις! Θα ανακαλύψω τη συνταγή ασπρίσματος και θα γίνω πάρα Λοιπόν, εγώ αυτά δεν τα πιστεύω. Χατοπατεώνησα, πάμε, Φενίνα. Εγώ σκέφτομαι να σφρίσω με κάθε κόστος. Στάσου, ευκολόπιστη. Περάστε σε μία εβδομάδα από το εργαστήριό μου. Οδός Γατοχημίας 34. Αν ζω μέχρι τότε, θα τα έχω καταφέρει. Θα φτιάξω και τη συνταγή που σας κάνει αόρατους. Θα συναντούσε δύο φίλες και ήθελε να έρθει μόνη της εδώ στη λίμνη της Λευκής Ελπίδας. Ναι, ξέρω. Τη Φιώνα την Ιφίτσα και τη Μαύρη Κίσα, τις απατεώνισσες. Βλέπεις μήπως το κορδελάκι της σε εκείνη την καστανιά? Ναι, να, εκεί, το βλέπω. Κακό. Καλύτερα μην την ψάχνεις, παλικάρι μου. Γιατί κακό? Ήθελε να ασπρίσει, μήπως? Ναι, πώς το ξέρεις? Τα κορδελάκια στην καστανιά είναι από γάτες που ήθελαν να ασπρίσουν. Και βούτυξαν όλες στη λίμνη της Λευκής Ελπίδας για να ασπρίσουν τάχα μου. Και άσπρισαν. Άστο καλύτερα. Μην το ψάχνεις, τράβα το δρόμο σου, παλικάρι μου. Περίμενε. Έχεις κάτι να φάω. Πεθαίνω της πείνας. Και πρέπει να ζήσω για να εκδικηθώ για όλους τους μαυρόγατους του κόσμου. Κοίτα χελώνα. Ένα δέντρο με ψαροκόκαλα. Ονειρεύεσαι ξύπνιο, θωρώ. Καημένη γατούλη. Δεν είναι ψαροκόκαλα. Η καστανιά με τα κορδελάκια είναι. Μην πας εκεί, θα κολλήσεις. Έχει ασβέστη από κάτω. Ποιο να πιστέψεις πια? Εγώ ψαροκόκαλα βλέπω. Κόλλησα. Αχ, καημένη γατούλη. Δεν με άκουσες και κόλλησες. Έλα να σε ξεκολλήσω. Έλα. Περίμενε να σε δώσω και κάτι για να φας. Μια στιγμή. Κανακεύαμε την τελευταία μαύρη γάτα, Συλλαμβάνεσαι για γατοφιλία. Θα το σκυλομετανιώσεις. Βρωμοχελώνα. Σόνια, έλα να σου πω. Έχω φοβερά νέα. Τι με έφερες εδώ, τσαμπατζίκο? Κοίτα να δεις.
Ποτέ δεν φανταζόμουν πως ο τελευταίος φίλος μου στον κόσμο θα είναι ένα ονειροπαρμένο ποντίκι. Τι θες? Να σου πω, βρε φίλε, συνταρακτικές εξελίξεις. Σε β' φάση η δίωξη της αδελφότητας. Λέγε. Ξέρω το μυστικό των 4 καραβιών. Ποιον? Αυτό που άραξε στο λιμάνι εδώ και μήνες. Και έπαψα πια να ονειρεύομαι πως θα γίνω καραβόχατος. Άσε με. Τι έχουν στα μπάρια τους τα 4 καράβια? Τι έχουν? Τι με νοιάζει εμένα τι έχουν? Φάκες. Φακές? Εντάξει, δεν τρώω φακές. Δεν είπα φακές, είπα φάκες. Για ποιους προορίζονται? Προορίζονται για τις γκρίζες γάτες. Κατάλαβα. Στη β' φάση του σχεδίου της αδελφότητας και της κυβέρνησης σειρά έχουν όλες οι γάτες όλων των χρωμάτων και τριχωμάτων. Μα ποιος σου το είπε? Ο φίλος μου ο Τυριπόπ, ο Καραβοπόντικας, άκουσε μια συζήτηση του καπετάνιου με κάποιον της αδελφότητας. Μα γιατί, ποιους βολεύει? Βολεύει τους πολιτικούς. Κατάλαβα. Αντί να ασχολείται ο κόσμος με τα σκάνδαλά τους, θα συνεχίσει να ασχολείται με τις γάτες. Μα οι γάτες τελείωσαν πια. Αλλά τα προβλήματα του κόσμου δεν τελείωσαν. Οπότε θα πάρει παράταση και ο διωγμός των αποδιοπομπαίων τράγων. Συγγνώμη γάτο, μα οι γάτες θα τελειώσουν κάποτε, τι θα κάνουν? Κάτι μου λέει πως θα πάρει μπάλα τα ποντίκια. Έλα να σου... Έλα μωρέ. Τι έχουν στα μπάρια τους τα άλλα 3 καράβια, παρακαλώ? Ούτε που το φαντάζεσαι. Ρε βυθιά, φασόλια, τι? Ποντίκια. Ποντίκια με κληρονομική αντίσταση στα δηλητήρια, παρακαλώ. Τι παιχνίδι παίζεται εδώ, δεν καταλαβαίνω. Η εταιρεία Παπαδό, φάκες, παγίδες, δόκανα, αυτή είναι πίσω από όλα αυτά. Ναι, είναι συνεννοημένοι. Ο διωγμός, η Παπαδό και η εταιρεία, η αδερφότητα με την κυβέρνηση να εξολοθρεύσουν όλες τις γάτες στο νησί και μετά... Και μετά θα γεμίσουν το νησί με όλα αυτά τα ανθεκτικά ποντίκια. Και μετά θα μοσχοπουλήσουν τις φάκες στους πανικόβλητους πολίτες και αφού δεν πλησιάζει κανένα πλοίο με τους τυφώνες στο λιμάνι, θα γίνουν μονοπόλιο. Όντως εγώ προτιμώ να πεθάνω από γάτα παρά από φάκα. Σου επιτρέπω να με φας όποτε θες. Ποτέ! Έχω ψυχή εγώ και μάλιστα 7. Μπρρ, σκέφτομαι τα δόντια της φάκας. Μπρρ. Τώρα καταλαβαίνω γιατί στη δεξιά άκρη του λιμανιού άλλαξαν το πανό. Γράφει τέρμα οι αυταπάτες, για όλα αυτά είναι οι γάτες. Πάει και όλα στο μαύρες. Είδες και στο να πάρεις. Κρεμάζανε γάτες από τις ουρές. Μαύρες, γκρίζες, παρδαλές, καφετιές. Και όποιος πετύχει σκοποβολή κέρδιζε ή μια ανθοδέσμη ή ένα βερνίκι νυχιών. Τόσο αξίζει λοιπόν η ζωή μιας γάτας. Τον Παπαβαγγέλη, ξέρεις, τον κάνανε. Ποιον? Αυτόν που τόλμησε να κατηγορήσει τους γατοκτόνους γατοσχίστες. Τι τον έκαναν? Τον καθαρέσανε για σκάνδαλο που δεν έκανε και δεν ίδρυσε αυτή. Και φαντάζομαι πως όλοι λούφαξαν. Γέμισε ο κόσμος γατοσχίστες. Και πιο πολύ είναι έφηβοι της γατοκτονικής νεολαίας. Στις μπλούζες σου ξέρεις τι γράφουν τώρα? Τι? Τη δουλειά σταμάτα βρες και σχίσε γάτα. Τρομερό! Τρομερό! Κάτι Χρειάζομαι λίγο χρυσόψαρο. Ψαροκόκαλο έστω. Εγώ να πηγαίνω. Βρήκες παρέα. Και τι παρέα? Νασμίνε! Με ξέρεις, μα πώς? Άσε, παλιά ιστορία. Η Γκρατσιέλα... Μαύρη ιστορία. Πόσο μαύρη δηλαδή? Μαύρη και καυτή. Πίσα. Πίσα. Στην καυτή πίσα την πνίξανε τα γατιά της γατοκτονικής νεολαίας. Ναι, απ' το σοκ σου λες και εσύ ό,τι θες. Τα παιδιά μωρέ. Ναι, μετά... Την πρόδωσε και πουρός και πριν τη βασάνισαν... Φτάνει η πισάρα. Δεν το αντέχω, πριγκίπισσά μου. Αχ, πριγκίπισσά μου. Έλα, πάμε στον Παριστερώνα, φίλε. Μη με λες φίλε. Μα γιατί? Γιατί εγώ ήμουν αυτός που σας πρόδωσε στο ολοκαύτωμα με της καρβουναποθήκης. Γιατί το έκανες? Για να καείς. Γιατί μου είπε πως ποτέ δεν θα σε ξεχνούσε.
Μαύρισέ με στο δάγκωμα τώρα, αν θες. Όχι, ξέρεις κάτι. Είσαι κιόλας πιο μαύρος μέσα σου από ό,τι εγώ απ' έξω. Πάμε στον Περιστερώνα να σωθείς, Ελένη. Bye Bye TV. Αγαπητοί συμπολίτες, μια νέα εποχή ανατέλει για το νησί μας. Οι δύο τελευταίες γάτες έγιναν παρανάλωμα του πυρός σε Περιστερώνα αγροκτήματος, από όπου και εντοπίστηκαν από γατονόμους. Η κυβέρνηση κηρύσσει την ημέρα αυτή ως εθνική εορτή, με παρελάσεις γατονόμων γατοσχιστών. Ανάμεσα στις τάχτες των Περιστερώνα βρέθηκαν ως τεκμήρια ίχνη λευκής γατοουράς και ένα μισοκαμένο αυτή γάτας. Ας ακολουθήσουμε λοιπόν το χαρούμενο πλήθος. Καημένα Ρασμίνε. Και του είπα να έρθει μαζί μου να με ακολουθήσει. Αλλά αυτός προτιμούσε τη ζεστασιά του Περιστερώνα από την υγρασία του δάσους. Ήταν τελικά τους σπιτόρατος, Θεός χωρέστο. Και τώρα που είμαι πεθαμένος για άλλους, για ποιον θα ζω. Η ψιψίνα, η Ντολόρες είναι πιο μορφή από όλες. Κι όλη γάτικα μου χάζει, σαλικνίζεται με νάζει. Κι όλοι μπαίνουν στη σειρά, σαν κουνάει την ουρά. Αυτή η φωνή, κοψονούρα, κοψονούρα, εγώ σ' άφησα πεθαμένη. Πώς? Ξέρεις τι έγινε? Λοιπόν, με βρήκε τραγιάσκας και αντί να με πνίξει στο χαμάμ, αυτός με πούλησε σε έναν έμπορο γουναρά που έφτιαχνε φλοκάτες από γούνα γάτας. Και έβλεπα καθημερινά κάτι νάνους αδιστές να χδέρνουν γάτες και περίμενα να έρθει η σειρά μου. Φρικάρι. Ναι, φρικάρεις, αλλά ξέρεις ποια είναι η καθαρίστρια? Ποια? Τη Κυραρίνη. Τη δική μας, τη γατόφιλη. Ναι, και εκτός από την 7η ψυχή, φαίνεται έχω και τύχει βουνό, γιατί σκούριασε η κλειδαριά του κλουβιού, την έσπρο ξανά έτσι εδώ, με το ποδαράκι μου και βγήκα, να με. Και εντάξει, να σου πω τώρα, έβλεπα κάτι γατούλες εκεί, καμιά δεκαριά, ήταν κλεισμένοι στα κλουβιά. Α, ναι. Θα τις ελευθερώσουμε και μετά θα βουλιάξουμε το καράβι με τις φάκες. Καλά, πώς, με ποια δύναμη? Με τη δύναμη του μυαλού. Και με τη βοήθεια του Τρίφωνα, του φίλου μου, του Τρυποκάριδου. Και μετά θα ελευθερώσουμε τις γάτες. Άκουσέ με, αυτό το σχέδιο το έχω βρει. Δεν θα δυσκολευτούμε καθόλου. Εσύ θα απασχολήσεις τον κουναρά και όσο σε κυνηγά, η Κυραρίνη θα ανοίγει τα κλουβιά με τις φυλακισμένες γάτες. Αρκεί να την οδηγήσουμε στο υπόγειο. Ωραία. Εντάξει, ας μην χάνουμε καιρό.
Η κοψονούρα τα κατάφερε. Ακόμη την κυνηγάω να ράσει. Καλά, πού είναι αυτή η κυρανή, όλοι εξαφανισμένοι είναι σήμερα. Ευελίνα, η Χελώνα είπε πως... Κόλλα μου, ήμουν αφελής. Πίστεψα για λίγο πως υπάρχει λίμνη της άσπρης ελπίδας. Μα μόλις άγγιξε τον ασβεστόλακο, συνήλθα. Τότε βρήκα μια σανίδα και πέρασα απέναντι. Μετά με άρπαξε ένας μετραγιάς και με έφερε εδώ στο υπόγειο να γίνω γούνα. Ευελίνα, αγκάλιασέ με, να το πιστέψω. Σου υπόσχομαι να κάνουμε 7 γατάκια. Γατούλες μου, αφήστε τα αγαπητηλίκια και φύγετε γρήγορα, φύγετε, εξαφανιστείτε για να σωθείτε γρήγορα. Τι δουλειά έχεις εδώ, κυραρίνη? Κατέβηκα κάτω για να ξεσκονίσω λίγο. Να, είχε πολύ σκόνιε. Σκόνιε. Και θες να σε πιστέψω? Μη λες, έκλεψες? Ναι, έκλειψα το μαλωγό. Καλά, σε λυπήθηκα, σου δώσα δουλειά. Είσαι ορφανό και σε λυπήθηκα, σε πήρα εδώ και εσύ με κλέβει. Τώρα θα δει. Όχι, δεν έκλειψα. Πολιτσία. Ναι, τα. Όχι, την αστυνομία, Τα, πολιτσία. Ελάτε γρήγορα, γουναράδικο ραπασίν. Καταγγέλω κλοπή. Προς. Ταβάι, κλέφτρα, κλεισμένη φυλάκα. Κλοπή χωρίς κλοπινέα. Δεν υπάρχει. Τέλεια, το δεύτερο μέρος του σχεδίου μας πήγε ρολόι. Ακούστε τι σκέφτηκε ο Βαγάσας ο Κόλλιας. Να πάω να γρατσουνίσω, λέει, στα πόδια του κυρίου Ραπασί για να με κυνηγήσει. Και όσον αφορά το πρώτο σχέδιο, αυτό το βάφτισε σχέδιο κόσκινο. Γιατί έστειλε τους φίλους του τους τρυποκάριδους από το δάσος και έκαναν κόσκινο το καράβι με τις φάκες. Και τώρα αυτοί οι διαφθαρμένοι της αδελφότητας έχουν αμολύσει τα ποντίκια από τα άλλα 3 καράβια σε όλο το νησί, εδώ και 1 εβδομάδα. Και τώρα ακούω πανικόβλητους πολίτες να παρακαλάνε να γυρίσουμε. Πανικόβλητοι, ποντικόβλητοι. Τους ακούτε? Εγώ ναι. Με κυβερνητικούς παράγοντες και με την διαφθαρμένη εταιρεία Φαπαδό. Η Υπουργός Υγείας μας αναφέρει ότι επίκυνται μεγάλες αλλαγές. Τα ποντίκια πολλαπλασιάζονται ανεξέλεγκτα και η κυβέρνηση έδωσε ρητή εντολή σε όλους τους πολίτες να βρουν και να περιθάλψουν τις γάτες και κυρίως τις μαύρες. Εμείς βρήκαμε εδώ μια μαύρη γάτα, την κυρία Κοψονούρα, παρακαλώ. Φερώσαμε 40 έγκλειστες γάτες. Εξαιρετικά. Ναι, εμένα μέσωσε η 7η ψυχή μου και η καλή μου τύχη. Τον Κόλλια όμως το μυαλό του και η φαντασία του, βρε παιδιά. Μπράβο, εξαιρετικά. Εδώ θα πρέπει επίσης να υπογραμμίσουμε ότι στον απελευθερωτή των γατών, το μαυρόγατο Κόλλια, η κυβέρνηση παραχωρεί δωρεάν σύντηση και διανομή εφόρου ζωής για τον ίδιο και την οικογένειά του. Μια νέα εποχή ξεκινάει.
Οι γάτες, κυρίες και κύριοι, ευτυχώς ξανάρχονται στη ζωή μας. Τα πουρκούτσια θα σας τρώγαν δίχως δάτες. Γίναμε ήρωες και όχι πια φοχάτες. Μα τα λάθη τους οι άνθρωποι ξεχνάνε. Και μια μέρα θα ξανάθουν να μας φάνε. Τα πουρκούτσια θα σας τρώγαν δίχως δάτες. Γίναμε ήρωες και όχι πια φοχάτες. Μα τα λάθη τους οι άνθρωποι ξεχνάνε. Και μια μέρα θα ξανάθουν να μας φάνε. Το πόντι και θα σας τρώγαν δίχως γάτες. Γίναμε ήρωες κι όχι πια φευγάτες. Με τα λάθη τους οι άνθρωποι ξεχνάνε. Και μια μέρα θα ξανάρθουν να μας